από εδώ δεν φτάνει μέχρι πάνω. Καλύτερα. Όπως καταλαβαίνετε δεν είμαι ο Αϊβασίλης, αλλά είμαι ο οδηγός του. Υπήρξε μια τεράστια περιπέτεια μέχρι να καταλήξουμε εδώ, διότι ενώ εγώ του έλεγα δεν πρόκειται να βρέξει, αυτός φοβήθηκε και αντί να πάρει το έλκυθρο, είπε να έρθουμε ο δικός. Φανάρι. Από εκεί ξεκίνησαν τα προβλήματα, βέβαια, διότι μια στραβοτιμονιά και πέσαμε στον κρεμό. Θάλασσα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι. Τίποτα. Βήματα. Πολύ ωραία. Στο λαλαλά είμαστε εδώ. Στο λαλαλά. Το γνάρι. Είμαστε έτοιμοι. Τέλειος. Λαλαλαλαλα. Την άλλη. Έτσι. Πάλι όλα μαζί. Εδώ. Εκεί οι καταστηματάρχες της πλατείας 1866 τους επεφύλαξαν ένα υπέροχο happening. Οι πυροτεχνήματα γέμισαν τον ουρανό πάνω από την πλατεία. Έχει γίνει η πλατεία ένα πολύ όμορφος χώρος για πάρτι. Η νύχτα μέρα, έτσι. Η νύχτα μέρα και ένα πάρτι σε μια πολύ όμορφη πλατεία που καλό είναι να την αναδείξουμε σιγά σιγά. Ζηλεύουμε πραγματικά πάρα πολύ με την καλή έννοια. Πάρτε μας τηλέφωνο 28 210 43 979 να μας μεταδώσετε λίγο το κλίμα από εκεί. Είναι αμαρτία πραγματικά, θέλουμε κι εμείς λίγο από αυτή την αίσθηση. Μήπως να βάλουμε τις λίστες και να φύγουμε? Όχι, αυτό δεν γίνεται. Αυτά να μην ξεχνάμε ότι γίνονται για 4 συλλόγους με παιδιά που αντιμετωπίζουν προβλήματα λειτουργίας. ΕΛΕΠΑΚ. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τους ανθρώπους της ΕΛΕΠΑΚ. Η ΦΑΜΕΑ. Μεγαλόχαρη ΚΙΦΑΠ. Τον ορίζοντα, το σύλλογο για τα παιδιά με καρκίνο, που φάσουν να καταργήσουν. Τους ευχαριστούμε και θα τους στηρίζουμε κάθε χρόνο.
σκόνη, μα πάντα με πληγώνει κι αρχίζω ανάσκαφες. Είδα την άγνωστη πατρίδα, μένει Ατλαντίδα στις κομματέρες.